Καλημέρα, καλημέρα. Τι μου κάνετε? Εύχομαι να είσαστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα είναι Σάββατο, 21 Αυγούστου. Η ώρα είναι 5 και 4 το πρωί. Έχουμε σηκωθεί τόσο πρωί, θα φύγουμε για τη Λευκάδα. Πάμε διακοπές. Τώρα πίνω λίγο καφεδάκι να ανοίξει το μάτι, γιατί αλλιώς θα μας βλέπω. Σήμερα έχει και τη μεγαλύτερη πανσέλινο, λένε. Οπότε θα τη δούμε από τη Λευκάδα. Πανσέλινο. Έχω φορτώσει το αμάξι, είναι όλα έτοιμα. Τώρα μόνο θα πιω το καφεδάκι, θα σηκώσω τη μικρή. Το outfit είναι ένα μπλουζάκι και κολάν. Για να είναι άνετο και βολικό στην οδήγηση, να μην με κουράσει. Οπότε θα τα πούμε από την πρώτη μας στάση. Bye! Καλημέρα, Βασίλη! Καλημέρα! Από πίσω, με θέα το τείχος. Καλημέρα! Και από την Παναγιώτα μας. Πες μια καλημέρα! Καλημέρα! Πάμε να βρούμε καφετέρια και θα τα πούμε από εκεί. Γεια σας, γεια σας! Μόλις φτάσαμε στην Αύπακτο, ήρθαμε να πιούμε ένα καφεδάκι. Θα σας δείξω και κάτι υπέροχα πλάνα, όπως βλέπετε από το τείχος, από το κάστρο. Ήρθαμε να πιούμε το καφεδάκι μας. Η διαδρομή μας ήταν πάρα πολύ όμορφη. Τώρα δεν με βλέπετε καθαρά, λόγω του ότι ο ήλιος είναι από πίσω, σίγουρα. Κάναμε περίπου 2 ώρες, 2,5 να φτάσουμε στην Αύπακτο. Ήταν λίγο κουραστικά γιατί είχε πάρα πολλές τροφές, αλλά ήταν μια πανέμορφη διαδρομή. Περάσαμε μέσα από Αράχοβα, Δελφούς, Ιταία, Γαλαξίδη και το ευχαριστηθήκαμε από μικρά χωριοδάκια. Και τώρα θα κάτσουμε να πιούμε ένα καφεδάκι και θα τα πούμε σε λιγάκι. Κάναμε μια στάση να ξεπιαστούμε. Είμαστε στα ΣΕΑ Αμβρακίας. Αμβρακίας.
Πάρε κανένα καφεδάκι. Θες καφέ? Ναι. Πάρουμε και ένα καφεδάκι και να συνεχίσουμε για Λευκάδα. Θέλουμε περίπου μια μισή ώρα ακόμα. Καλά είναι. Good. Φτάσαμε, είναι απόγευμα. Φτάσαμε περίπου 2 η ώρα. Φάγαμε κάτι στα πρόχειρα. Μετά κάναμε πάρα πολύ κόπο για να βρούμε το δωμάτιο. Γιατί δεν ήταν ακριβώς στο κέντρο, ήταν μέσα στενά. Το GPS δεν μας έβγαζε το δρόμο. Ήρθε εν τέλει ο άνθρωπος, μας πήρε από ένα σημείο, μας έφερε. Πήγαμε και ένα σούπερ μάρκετ, πήραμε νερά και κάτι έτσι για πρωινό, τοστάκι και τα λοιπά. Και τώρα έχουμε καθίσει στο ξενοδοχείο, στο δωμάτιο, δεν είναι ξενοδοχείο, είναι δωμάτιο, είναι και ζώμενα. Τουλάχιστον μας ανταμείβει η θέα. Τι πάνε για τα. Μας ανταμείβει η θέα, θα σας τη δείξω τώρα. Δεν θα κάνουμε κάτι άλλο σήμερα, θα καθίσουμε στο ξενοδοχείο, γιατί έχουμε ήδη κουραστεί πάρα πολύ. Οπότε θα σας δείξω τώρα τη θέα. Η θέα είναι αυτή. Βλέπουμε την παραλία του Άγιου Ιωάννη. Ορίστε. Μόλις κάναμε μπανάκι και θα σας δείξω το δωμάτιο. Εδώ είναι τα κρεβάτια. Θα πέσεις! Εδώ είναι τα κρεβάτια και η Παναγιώτα που χοροπηδάει. Το πάρκο που θα κοιμηθεί η Παναγιώτα. Θα πέσεις! Εδώ είναι μία τουαλέτα και έχω βάλει πράγματά μας απάνω. Αντικουνουπικό, αξεποσμητικό του Βασίλη, πράγματα της μικρής, δικά μου, το άρωμά μου. Εδώ έχω τα ρούχα της μικρής, δεν τα βγάζω. Εδώ είναι η ντουλάπα και από τη μία πλευρά έχω βάλει του Βασίλη και απ' την άλλη έχω βάλει τα δικά μου τα ρούχα. Εδώ είναι το κουζινάκι, όπως μπαίνει δηλαδή. Έχω φέρει αρκετά πράγματα για πρωινό να κάνω στη μικρή και για μας. Το ψυγείο. Από το σούπερ μάρκετ πήραμε και νερά, ένα ουζάκι, υλικά για τοστ, μπανάνες για τη μικρή. Είναι το μπάνιο. Ορίστε. Γεια. Yeah. Όπως βγαίνεις έξω, υπάρχει αυτό εδώ το μπαλκονάκι και αυτή η φανταστική θέα που σας έδειξα και πριν. Και αυτό είναι το δωμάτιό μας. Όπως βλέπετε, πήρα και χρώμα σήμερα. Μάλλον στο περπάτημα. Καλό είναι και αυτό. Θα βαριέσαι. Και τώρα θα κάτσουμε, θα τελειώσουμε το καφεδάκι μας. Δεν θα ξαναβγούμε έξω που σας είπα. Έχουμε ήδη κουραστεί αρκετά. Οπότε για βράδυ η Παναγιώτα θα φάει ένα γιορτάκι. Και εμείς θα δούμε κάνα το στάκι. Έχουμε πάρει έτσι και καμία μπυρίτσα. Και πες, το food δεν υπάρχει εδώ, δεν υπάρχει delivery.
Ναι, και γιατί το e-food δεν μπορεί να μας εντοπίσει εδώ. Τίποτα δεν μπορεί να μας εντοπίσει. Τώρα δεν ξέρω αν μπορούμε να βρούμε φυλάδια και να φέρνουν όντως εδώ. Αλλά μακάρι να βρούμε. Αλλιώς το στάκι. Το στάκι, καμιά μπυρίτσα, κανένα σνακ. Οπότε θα τα πούμε σε λίγο. Η ώρα έχει πάει 8. Έχουμε πάρει μπυρίτσες και πίνουμε έτσι μια μπυρίτσα. Χαζεύουμε και τη θάλασσα. Και ακούμε έτσι λίγο και το κύμα και χαλαρώνουμε, ηρεμούμε. Η μικρή μου κοιμήθηκε, γιατί ταλαιπωρήθηκε και αυτό το παιδάκι, και μπορώ να πω κιόλας ότι δεν γκρίνιαξε καθόλου, παρόλο που σηκωθήκαμε 5.30 ώρα το πρωί. Και μες στο αμάξι ήταν πολύ ήσυχη, πολύ ήρεμη, δεν έκλαιγε, δεν απαιτούσε. Ήταν μια χαρούλα. Τώρα θα κάτσουμε έτσι να ηρεμήσουμε, να χαλαρώσουμε. Η μικρή μου έφαγε γιαουρτάκι με μπισκοτάκια μέσα, από τα δικά της τα μπισκοτάκια. Εμείς φάγαμε κάτι φιστικόμπαλες, φουντούνια. Και τώρα δεν ξέρω, μπορεί πιο μετά να φάμε κανένα τοστάκι, θα δούμε. Και αύριο που θα πάρουμε τηλέφωνο τον άνθρωπο που έχει το κατάλημα εδώ, θα ενημερωθούμε αν κάνουν delivery στον ξενώνα εδώ ή όχι. Αλλά είναι πολύ όμορφα παιδιά, είναι χαλαρωτικά, ηρεμία, ησυχία. Θα σας τραβήξω έτσι και κάποια πλάνα λίγο πιο μετά που θα έχει πέσει και το βραδάκι. Και θα τα πούμε συνέχεια. Καλημέρα, καλημέρα, τι μου κάνετε? Σήμερα είναι Κυριακή. Έχουμε κατέβει στην παραλία του Αγίου Ιωάννη να κάνουμε μπάνιο. Σηκωθήκαμε το πρωί, πήγαμε καφέ, φάγαμε πρωινό. Δεν σας τράβηξα κάτι. Και είπα να ανοίξω τη μέρα από την παραλία. Έχει υπέροχη θάλασσα, έτσι, ωραία νερά, ωραία αμμουδιά, έτσι, βοτσαλάκι πολύ ψηλό. Αλλά έχει πολύ κύμα εδώ. Εγώ δεν έχω μπει ακόμα. Ο Βασίλης με την Παναγία τα μπήκανε. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Θα σας δείξω τώρα και κάποια πλάνα. Κοιτάξτε, νερά γαλαζοπράσινα, πανέμορφα. Εκεί βλέπετε τον Βασίλη και την Παναγιώτα. Αυτό με το κόκκινο είναι το συσίφι της Παναγιώτας.
Εννοείται πως από την παραλία δεν λείπουν κουβαδάκια, μπάλες, παιχνίδια. Εδώ έχω τη τσάντα της Παναγιώτας με τα φαγόσιμα. Εκείνη η τσάντα με τα παιχνίδια, τα ρούχα μας, καρότσι, γιατί μαζί στις διακοπές έχω πάρει καρότσι. Γεια σου Βασίλη μου! Γεια σου Βασίλη μου! Η μικρή το κατακαίρεται, το έχει χίλιο ευχαριστηθεί. Εγώ δεν μπαίνω, δεν έχω δει, δεν θέλω ακόμα. Αλλά το χαίρομαι, περνάω πολύ ωραία. Έχουμε πάρει και τα καφεδάκια μας. Τα δεύτερα. Πολύ όμορφα. Εσείς πήγατε πουθενά διακοπές, πώς περνάτε? Για γράψτε μου από κάτω, πώς περάσατε στις διακοπές σας και πού πήγατε. Θα χαρώ να μου γράψετε και να τα πούμε και στα σχόλια. Γεια σας, τι μου κάνετε? Με βλέπετε σε μια ξεχωριστή πόρτα. Αλλάξαμε δωμάτιο, διαμερισματάκι. Ήρθαμε σε ένα φανταστικό, έχω ξετρελαθεί. Θα σας το δείξω. Θα σας έχω και τα στοιχεία για το δωμάτιο αυτό που είμαστε. Σε περίπτωση που έρθείτε Λευκάδα, να το κλείσετε. Είναι πανέμορφο. Για πάμε να κάνουμε ένα home tour. Πώς μπαίνουμε, βλέπουμε αυτόν εδώ τον πανέμορφο καναπέ με το τραπεζάκι. Εδώ έχει μια μπαλκονόπορτα, ένα μπαλκονάκι που βγαίνει στον κήπο. Πάνω στο τραπεζάκι έχει αυτό εδώ το φανταστικό πιάτο, η τραπεζαρία, σε αποχρώσεις το σπίτι είναι όλο γήινες, άσπρο, μπες, γκρι, μάρμαρο κάτω, μία μεγάλη τηλεόραση, κουρτίνα. Εδώ είναι η κουζίνα, πλήρως εξοπλισμένη, εάν έρθετε δεν χρειάζεται να φέρετε τίποτα. Έχει πιάτα, πιρούνια, κουτάλια, ποτήρια, κατσαρολικά, τα πάντα. Το ψυγείο είναι τεράστιο. Όπως θα δείτε, το έχω γεμίσει κιόλας με όλα τα πράγματα που είχα και στο άλλο. Όπως βλέπετε, έχω φέρει ντεπών και αέριους της μικρής. Εδώ είναι το μπάνιο. Α, επίσης, έχει πολλά σποτάκια και κρυφούς φωτισμούς. Εδώ είναι το μπάνιο. Γεια! Είναι φοβερό και αυτό γίνεται σε αποχρώσεις. Πλυντήριο. Εδώ η λεκάνη. Μια φανταστική ντουζιέρα. Χωράμε όλοι μαζί, που λέει ο λόγος. Ντουζ, εντυχισμένο. Το πλακάκι αυτό φοβερό. Δεν έχω τι άλλο να πω. Έχω ξετρελαθεί με τα χρώματα του μπάνιου και του σπιτιού όλου. Φωτισμός εκεί. Είναι ένα σπίτι που το νιώθεις πολύ ζεστό. Εδώ μπαίνουμε στο δωμάτιο. Βλέπετε το Βασίλη έχει ξαπλώσει και η μικρή. Το κρεβάτι. Περιμένουμε το πάρκο για τη μικρή. Εδώ είναι ο καθρέφτης, η τουαλέτα. Μπορείς να κοιταχτείς και ολόκληρη και είναι πολύ ωραίο. Εδώ έχει κομωδίνα, βλέπετε και το ξύλο στο δωμάτιο, είναι όλα σε γήινες αποχρώσεις. Εδώ δίπλα έχω βάλει και το βιβλίο που διαβάζω αυτή τη στιγμή, τίτλο ένα Ρώση Ζαΐρη, Θάλασσα Φωτιά. Θα σας πω τις εντυπώσεις όταν τελειώσει. Το δωμάτιο έχει και air condition. Έχει τεράστιες ντουλάπες. Εδώ, κοιτάξτε. Επίσης παρέχει και σίδερο για να σιδερώσετε.
Και από εδώ έχω τακτοποιήσει όλα μας τα ρούχα, μαζεμένα, νοικοκυρεμένα. Και βγαίνοντας στο μπαλκόνι, το αμάξι μου, έχει μία ωραία τραπεζαρία για να μπορούμε να κάτσουμε το βράδυ. Βρυσούλα, λεκάνη για να πλύνουμε πετσέτες και τα λοιπά, όπως έχω ήδη πλύνει. Έχει ένα τεράστιο κήπο και είναι πάρα πολύ ωραία, γιατί μπορεί να παίξει και μικρή με άνεση, χωρίς να φοβάμαι μη μου φύγει στο δρόμο. Είναι όλος κλειστός ο χώρος, δεν έχετε πρόβλημα ούτε να φοβάστε για τίποτα. Και εδώ από πίσω εδώ έχει σκαλάκια που κατεβαίνει στον κήπο. Από εκείνη η είσοδος που μπήκαμε στο σπίτι και η σκάλα ανεβαίνει στα πάνω διαμερίσματα. Κοντά στην παραλία του Αγίου Ιωάννη, στη Φρίνη, στις εργατικές κατοικίες. Τι να σας πω, έχω ενθουσιαστεί τόσο πολύ. Καταρχήν, η ηρεμία που σου προσφέρει και η χαλάρωση είναι απίστευτη. Εδώ έχω και τον υπολογιστή μου και την κάμερα, να μοντάρουμε και κανένα βίντεο, κανένα αρχείο. Να ετοιμαζόμαστε γιατί σε λίγες μέρες επιστρέφουμε. Βεβαίως, βεβαίως. Θα το έχετε δει σίγουρα. Το ξεκίνημά μας, την επιστροφή μας πάλι πίσω στο κανάλι μας. Γιατί είπαμε ότι τώρα τον Αύγουστο θα κάναμε ένα διάλειμμα να ξεκουραστούμε, να χαλαρώσουμε. Εννοείται πως στραβάω ό,τι κάνουμε και όπου πάμε για να είμαστε παρεούλα. Και σίγουρα μετά από τις διακοπές μας έρχονται ακόμα απίστευτα βίντεο, γενέθλια, σχολεία, τα πάντα. Οπότε σας αφήνω να πάω να κάνω μπάνιο, να ξεκουραστώ κι εγώ και θα τα πούμε συνέχεια. Μόλις πήραμε καφεδάκια να πιούμε και να τα απολαύσουμε εδώ στον κήπο, καθόμαστε και ηρεμούμε, δεν θα βγούμε έξω. Οπότε θα καθίσουμε, θα χαλαρώσουμε. Θα κάνω και λίγη δουλειά εγώ, θα μοντάρω κάποια βίντεο το βράδυ. Θα μου πεις διακοπές και δουλειά, η δουλειά πάντα. Τι θα κάνουμε. Αφού μπορούμε και έχουμε χρόνο, έστω και αργά το βράδυ, θα μοντάρω 1-2 βίντεο να είναι έτοιμα. Από αυτά που έχω τραβήξει αυτές τις μέρες. Ήδη έχω μοντάρει 2, θέλω άλλα 6. Φαντάζεστε τι περιμένει.
Τώρα θα απολαύσουμε το καφεδάκι μας. Περιμένω να δω και το φεγγάρι που δεν κατάφερα να το δω. Εύχομαι σήμερα να καταφέρω να το δω, γιατί χθες ήταν ακριβώς πίσω από το δωμάτιο. Οπότε αυτά προς το παρόν. Θα πιούμε το καφεδάκι, θα μοντάρω κιόλας και θα τα πούμε στη συνέχεια.